Σήκω. Hello! Γεια σας. Λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο Smells Like Food. Το οποίο... Τι θα το πηγαίνουμε έτσι να... Α, δεν θέλεις. Όχι. Ωραία, κάτσε κάτω. Παρά στο... Ναι. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Smells Like Food. Είμαι η Αγγελική. Είμαι ο Κωνσταντίνος. Και αυτή είναι μία εκπομπή μαγειρικής. Ή αλλιώς δείτε το σαν μια παρεΐτσα που θα κάνουμε. Ή δείτε το σαν καθημερινούς πειραματισμούς. Ή απλά βάλτε άλλο βίντεο. Αν θέλετε μπορείτε να μαγειρεύσετε τις συνταγές που θα φτιάχνουμε κι εμείς εδώ πέρα ή αλλιώς αφήστε μας να πειραματιζόμαστε μόνοι μας με συνταγές καθημερινά και να τα κάνουμε όλα μπάχανο. Ωραία. Θα τα κάνουμε μπάχανο γιατί? Φυσικά. Έχεις να πλύνεις μετά. Γιατί δουλεύεις εσύ και εγώ. Και είναι μια συνταγή η οποία μας έχει δείξει ότι Αυτός πιάνει. βρωμίζει και εγώ καθαρίζω. Έτσι. Γενικά στην εκπομπή αυτή θα φτιάχνουμε διάφορα πιάτα, λίγο διαφοροποιημένα, λίγο πιο εύκολα για να μπορεί να τα φτιάξει ένας ο οποίος δεν είναι τόσο εξοικειωμένος με τη μαγειρική. Ένας ο οποίος τι? Δεν είναι εξοικειωμένος με τη μαγειρική. Ένας άνθρωπος τι? Ένας σκύλος. Τέλεια. Το κατσίκι! Κατσίκι! Πού είναι το κατσικάκι? Δεν είναι εδώ. Ερμή. Δεν το λένε Α, Ερμή. ναι, κατσίκι. Μπερδεύτηκε. Κατσίκι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, καλέ, έλα εδώ. Θα Ελπίζω το υγειονομικό να μας βλέπει αυτή τη στιγμή. είναι το κατσίκι μας. Κοίτα το. Το κατσίκι μου. Δικό μου είναι. Έχει τράβει την κάμερα στο κάτω. Το κατσίκι. Νευρίασε κιόλας. Δεν του αρέσουν τα φώτα της δημοσιότητας, η αλήθεια είναι. Όχι, δεν του αρέσει να τον σηκώνουν. Ο γάμι μου. Ο ζουμπουζουμπ. Να προχωρήσουμε. Βασάλο. Οχ, Τι κάνεις? άρχισε τα βασάλο. Καήκαμε. Έπρεπε κάποια στιγμή να τα ξεκινήσω κι εγώ. Κοίτα, πόσα χρόνια σε ξέρω τα λες. Ισχύει. Οπότε θέλω να Εντάξει, πω δεν ότι. λέω χρόνια τώρα το. Πέρσι ξεκίνησα. Ναι, Έτσι λίγο πέρυσι. που μάκρυνε το μαλάκι του. Αχ, ωραία. Κάτι λίγο μου έκανε με το μακρύ Τι μαλάκι. σου έκανε, για πες. Δεν ξέρω. Για Έχει πες. κάτι, μια. Wow. Γενικά. Μη στεναχωριέσαι, πάμε και χειρότερα. Θα μπορούσε να ήσουν η Αγγελική. Θα μπορούσα να κάνω κανάλι με τον Κωνσταντίνο, έχεις δίκιο. Λοιπόν, γενικά στην εκπομπή αυτή θα κάνουμε διάφορες συνταγές. Λίγο πιο εύκολες, λίγο πιο Γιατί πιο διαφοροποιημένες. Θα με κυνηγάνε οι φιλόλογοι. Λοιπόν, σε αυτή την εκπομπή θα κάνουμε. Μη γελάς! Τη διεύθυνσή του, άμα θέλετε να την κυνηγήσετε. Και εγώ θα σας φάω το φαΐ. Τέλεια. Οπότε δεν θέλετε να έρθετε Ξέρετε, σπίτι θα μου. σας φάει το Δεν φαΐ. θέλετε. Βοήθεια. Ναι, είμαι λίγο. Όταν λέμε για φαΐ, ξέρεις λίγο. Είμαι λίγο ευάλωτος. παρασύρετε. Είμαι Γι' λίγο αυτό και ευάλωτος. κάναμε εκπομπή μαγειρικής άλλωστε. Έτσι. Για να μην τρώει τα δικά σου φαγητά. Για να μαγειρεύουμε και να τρώω. Να τρώμε. Μπερδεύτηκα. Έτσι, μπράβο. Στο κανάλι αυτό θα βλέπετε συνταγές όπως healthy, vegetarian, gluten free ή free gluten. Free gluten. Free willy. Sugar free. Γιατί sugar free? Free sugar, ελευθερώστε ζάχαρη. Γιατί Όχι. την έχετε δεσμεύσει. Μη λέμε sugar free. Υπάρχει μια εταιρεία θα μας κυνηγήσουν για διαφήμιση. Sugar free, όχι εταιρεία. Sugar free η εταιρεία. Λοιπόν, Και εγώ θα πω τα πιο ενδιαφέροντα. Street food. Εγώ θα το έλεγα αυτό. Θα έχουμε street food, θα έχουμε guest και να ξέρετε, όσο πιο πολύ μας αγκαλιάσετε και μας κάνετε subscribe και πατάτε και το καμπανάκι, πάτε το καμπανάκι, δεν έχουμε καμπανάκι, θα το πατήσουμε μετά το καμπανάκι. εγώ το πάτησα στον αέρα. Ωραία, τέλεια. Τόσο πιο πολλούς guest θα φέρουμε. Ναι, ναι, ναι. Βασάλο, περίμενε. Οχ. Έρχεται η πρόσκληση. Βασάλο κρύψου! Και γενικά θα σας τι θα κάνουμε πάω. 2 ή 3 πιάτα, τα οποία θα είναι συνήθως ένα κυρίως και ένα γλυκό. Θα κάνουμε και τις σαλάτες μας, μερικά πιο... Θα δείτε ορεκτικά, θα δείτε snacks, θα δείτε διάφορα πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να συμπεριληφθούν στο πρόγραμμα της διατροφής σας. Σε Εγώ- γεύματα που θα θέλατε να κάνετε με καλεσμένους, να δειπνήσετε ή οτιδήποτε άλλο. Ή να φάτε Γενικότερα- μόνοι σας ρε αδερφέ. Ναι, και αυτό. Μπορεί να θέλετε να φάτε μόνοι σας, να είσαστε μοναχικοί άνθρωποι. Αν είσαστε μοναχικοί άνθρωποι, είμαστε εδώ για να σας κρατήσουμε Μοναχικοί συντροφιά. άνθρωποι, τέλειο. Εμείς, εσείς και η οθόνη που είναι ανάμεσά μας. Γι' αυτό Γιατί δεν είμαστε και τόσο Γι' αυτό κοντά. σήμερα σας έχουμε Αλλά άμα ετοιμάσει. θέλετε, μπορούμε να έρθουμε και πιο κοντά. Βλέπετε! η κοπέλα είναι τρελή. Γι' αυτό σήμερα... Ελάτε να γίνουμε ένα! Λοιπόν, γι' αυτό σήμερα σας έχουμε ετοιμάσει κάτι πάρα πολύ ωραίο. 2 πολύ ωραία πιάτα. Να κάνουμε έτσι μια πολύ καλή αρχή. Τα οποία θα μας πει η Αγγελική που δεν θυμάται ποια είναι. Θέλω να πεις ποιο είναι το κυρίως.
Λοιπόν, έχουμε για πρώτο κατσικάκι στη γαστρά. Το κατσικάκι στη γάστρα είπαμε δεν το κάνουμε σήμερα. Τέλεια. Έχουμε για πρώτο στιφαδό. Ωραία. Κοντά έχεις πέσει. Ναι. Γιατί θα κάνουμε μια παραλλαγή του Χιουνκιάρ Μπεγεντή, το οποίο θα είναι μοσχαράκι, κοκκινιστό, με κρεμμυδάκια, baby, πάνω σε μια πολύ ωραία μπεσαμέλ που θα έχει μέσα καπνιστή μελιτζάνα. Δηλαδή ένας πουρές μελιτζάνας, καπνιστός, πολύ ωραίος, εξαιρετικό. Και θα βάλουμε και λίγο λάδι τρούφας γιατί είμαστε λίγο αλήτες. Έχουμε φέρει καπνιστές εδώ πέρα για να καπνίσουν τη μελιτζάνα. Ναι. Καπνιστές. Και ας είμαστε σε κλειστό χώρο, και ας μας κυνηγάνε σε λίγο τα υγειονομικά. Μα δεν είμαστε ούτε μαγαζί ούτε τίποτα, ούτε προσφέρουμε σε κάποιον άλλο φαγητό. Δεν είσαι τίποτα, δεν ήσουν ποτέ. Σταμάτα, Άτζελα. Άτζελα. Η Άτζελα δεν το λέει. Η Άτζελα το λέει, αλλά είδες καλά με θυμάμαι. κόβεις να μοιάζω εγώ με την Άτζελα Δημητρίου. Η ίδια είσαι. Έχουμε ίδιο τούτο. Και μοιάζεται κυρίως στον μπούστο. Και για γλυκό. Και τι για θα γλυκό φτιάξουμε? θα φτιάξουμε ένα υπέροχο κανταΐφι. Άστο, δεν να πάμε σου πω. πολιτικά. Θες να παστάρεις την ώρα στη μούρη σου, σε Το κανταΐφι παρακαλώ. είναι Άκου λίγο. πολιτικό ή Πήγαινε, όχι, γεια σας, λοιπόν. Για γλυκό. Φύγε! Βοήθεια! Με διώχνουνε. Το γλυκό μας θα είναι ένα τράιφλ. Φύγε. Το γλυκό μας θα είναι ένα τράιφλ με φρούτα του Εγώ δάσους. είμαι το γλυκό σας. Το γλυκό θα είναι ένα τράιφλ με κρέμα πατησερί, κουλή από φρούτα του δάσους, Να το βρω κόκκινα. το τελευταίο. Γκρανόλα. Δεν ξέρω γιατί το λέει, λες και θέλει να σας κάνει seduction, πώς είναι στα ελληνικά, έχω πολύ στορό. Να σας πω, όχι προσελκύσει, Ναι. όχι δελεάσει, όχι... Γι' αυτό Anyway, εγώ- στο γι' τέλος αυτό- θα καταλήξετε να νιώθετε παρενοχλημένοι από το καθαρινό, όπως και να έχει, σεξουαλικός, προσωπικός, όπως το πάρει κανείς. Πάμε να φτιάξουμε την πρώτη μας συνταγή στο πρώτο επεισόδιο του Smells Like Food. Πάμε να κάνουμε το Χιουνκιάρ Μπεγεντή, το οποίο είναι λίγο διαφοροποιημένο όπως έχουμε πει, και εδώ έχουμε τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι τα εξής. Έχουμε μοσχαράκι ελιά, έχουμε μία μελιτζάνα, έχουμε κρεμμυδάκια, μπιπ, μαϊντανός, έχουμε πελτέ ντομάτας, αλάτι, πιπέρι, κανέλα, ζάχαρη, μπαχάρι, φύλλα δάφνης. Και πάμε για τα υλικά της μπεσαμέλ. Γάλα, βούτυρο, αλεύρι, παρμεζάνα και μελιτζάνα. Την οποία θα περάσουμε στο φούρνο, θα την κάψουμε και θα πάρουμε τη σάρκα της για να την προσθέσουμε στην μπεσαμέλ. Αλλά να σου πω κάτι. Κανονικά θα την κάψουμε με φλόγιστρο πρώτα, αφού κάνουμε κάποιες τρύπες. Αλλά επειδή οι περισσότεροι δεν έχουν Δεν μου το φλόγιστρο. γράφεις στα ιταλικά αυτό. Τα ιταλικά. Επειδή όμως οι περισσότεροι δεν έχουν φλόγιστρο στο σπίτι τους, εμείς θα σας δείξουμε πώς θα το κάνετε με γκαζάκι. Il raffreddore. Κρυολόγημα. Αυτό λέει. Και ορίστε τη μελιτζάνα σου. Τη μελιτζάνα. Λοιπόν, την οποία μελιτζάνα θα την τρυπήσουμε. Όχι σαν να τη μισούμε, όπως το κάνω εγώ τώρα. Γιατί δεν πρέπει να προωθούμε το μίσος. Το μίσος δεν πρέπει να το προωθούμε καθόλου, παιδιά. Γιατί αν προωθήσουμε το μίσος, θα μας πούνε ότι μισούμε. Ναι. Ο γιατρός έχει πει να του λέω ναι. Παλιό. Ναι. Θα ζητήσουμε από την αγαπητή μας Αγγελική να φέρει ένα γκαζάκι. Βγάλε το γκαζάκι, Αγγελική. Πάω να το φέρω από το υπόγειο. Ακούς! Ήρθε. Στο οποίο θα τα ανοίξεις. Λες να κάνει διαφήμιση. Βάλε τέρμα τη φλόγα. Βάλ το τέρμα. Τέρμα είναι, πώς να το κάνω. Ωραία. Σ' αγαπάω εσένα, βάλ το τέρμα. Αφήνουμε τη μελιτζά. Ποιος κοιμάται ξεχνά, πίστεψε το. Είναι κάτι που ξέχασα να σας δείξω πριν. Θέλουμε ένα μαχαιράκι. Συγγνώμη. Μην κοπείς. Να κάνουμε ένα σταυρό. Μικρόφωνο. Να κάνουμε ένα σταυρό, παρακαλώ πολύ. Εδώ καίγομαι κιόλας. Τι ωραία που είναι. Να κάνουμε ένα σταυρό. Ωραία, καίγονται οι άντρες. Λοιπόν, Κατά όπως φαίνεται, ναι. κάνουμε ένα σταυρό. Το βλέπετε το τσινέλι. Έτσι θα είναι. Το τσινέλι σας. Το τσινέλι.
Και τώρα η μελιτζάνα μας άραξε. Αραχτή και light. Θα μου πεις τώρα, άμα το κάνεις με 3-4 μελιτζάνες, θα καθίσεις το κάνεις αυτό συνέχεια? Η αλήθεια είναι ότι ναι, μπορεί να είναι λίγο χρονοβόρο μέχρι να καεί η μελιτζάνα. Όσοι έχουν σχάρα μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη σχάρα. Ή μάτια που να βγάζουν φωτιά, να είναι με αέριο. Ακριβώς. Διαφορετικά μπορείτε να πάρετε τις μελιτζάνες, να τις χαρακώσετε με μαχαίρι σε πολλά σημεία, να τις βάλετε στο φούρνο σε πολύ δυνατή φωτιά. Με μαχαίρι. Σε πολύ δυνατή φωτιά. Και να τις αφήσετε μέχρι ουσιαστικά απ' έξω να καούνε. Θα κάνουμε μια ωραία τομή. Εδώ. Βλέπετε. Τώρα εδώ στις ακρούλες η μελιτζάνα έχει μαλακώσει. Στο κέντρο όμως, βλέπετε, είναι ακόμα ομή. Οπότε θα πάρουμε ένα ταψάκι και θα τις βάλουμε στο φούρνο και θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Λίγο αλατάκι. Λίγο πιπέρι. Και τώρα Αγγελική θα το βάλω στο φούρνο. Ρίξαμε τη μελιτζάνα στο φούρνο να ψηθεί στους 220 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Τώρα θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το μοσχαράκι μας. Επιτέλους. Επιτέλους δεν θα πει τίποτα. Finally! But not least. Oh, really? Είδες, πετάω και τα αγγλικά μου και εγώ έτσι για να δείξω. Θα πάρουμε το μοσχαράκι μας. Το μοσχαράκι. Θα το θωρακίσουμε σε ένα αντικολλητικό τηγάνι με λίγο ελαιόλαδο. Και σε λίγο θα φτιάξουμε και τη σάλτσα μας. Υπέροχα. Ωραία, και τώρα το μοσχαράκι είναι έτοιμο. Το βάλουμε σε ένα πιατάκι. Μην λερωθείς, Είναι και επικίνδυνος, ναι. Άντε καλά, γιατί λερώνεσαι ποτέ εσύ? Ποτέ. Πολύ όμορφα. Μόνο που χρειάστηκε να αλλάξω παντελόνι. Άντε ρε, υπερβολές. Υπερβολές. Λοιπόν. Και τώρα θα φτιάξουμε τη σάλτσα, στην οποία χρειαζόμαστε κρεμμυδάκι μαζί με σκόρδο. Αγγελική, τη σάλτσα δεν έχουμε βγάλει. Θες να τη βγάλεις λίγο? Η σάλτσα, πολύ ωραία. Την γκρεμίζω όλα. Και θα σοτάρουμε τα κρεμμυδάκια μας. Έχουμε εδώ το κατσαρολίνι. Δεν είπαμε τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία, πες εσύ τα υπόλοιπα υλικά, να πούμε το μέταλλο. Α, όχι, τα είπαμε στην αρχή, οπότε δεν μας νοιάζει. Δεν πρέπει, λέγεται εσύ. Λέγε για την παιδική σου ηλικία. Α, για την παιδική μου ηλικία. Όταν ήμουνα μικρή. Μπαίναμε πάνω στο δέντρο στη σικιά και κόβαμε σακούλες με σίκα. Προτιμάμε να μας πεις τα γκομενικά σου. Α, δεν έχω. Λοιπόν, Βασάλο, ακούς, είμαι ελεύθερη. Ναι, Βασάλο, έλα πάρ' την από εδώ, μα έχει ζαλίσει με σένα, να ξέρεις, Βασάλε μου. Θα γεμίσω αυτή την κατσαρόλα με τα δάκρυά μου. Λοιπόν, και τώρα η Αγγελική θα πάει να βάλει λίγο ελαιόλαδο και να... Πάλι εγώ θα πάω. Ναι, και να σοτάρουμε τα κρεμμυδάκια μας. Ξεκινάμε τη Παίρνω σάλτσα. την κατσαρόλα μου και φεύγω. Γεια σου, Αγγελική, φιλάκια. Επιτέλους, ησυχία. Ησυχία. Θα σου λέγα τώρα κάτι, αλλά είχε χάρη. Τα έκανα. Καλά τα έκανε. Σαν τα μούτρα του τα έκανε πάλι.
Και όσο το μοσχάρι πράζει, εμείς θα φτιάξουμε την πολύ ωραία μας σάλτσα μελιτζάνας. Θα σας δείξω τη μελιτζάνα πώς έγινε. Εγώ πώς ξέμεινα με ένα γάντι δεν ξέρω. Κάτσε να βάλω το δεύτερο. Είναι που κρατάμε το ρακόρ. Και το ντεκόρ. Λοιπόν, η μελιτζάνα βλέπετε έχει μαλακώσει, είναι έτοιμη, έχει ψηθεί. Εμείς τώρα θα βγάλουμε τη σάρκα της και θα τη σπάσουμε σε ένα μπολάκι. Έχει μυρίσει απίστευτα στο μεταξύ, από το κάπνισμα είναι... Έχει σπάσει τη μύτη. Ας κάνε κάτι Αγγελική, εγώ τα κάνω. Άμα δείτε ότι η μελιτζάνα σε μερικά σημεία κρατάει, είναι λίγο πιο σκληρή, κόφτε την πολύ μικρά κομματάκια και πλέξτε την μαζί με την υπόλοιπη που έχουμε λιώσει. Μπράβο ρε Αγγελική! Ευχαριστώ μπαμπά. Σπάσαμε τη μελιτζάνα, τη θρηματίσαμε στα χέρια μας. Μπράβο. Μπορείτε να το κάνετε και με μαχαίρι, να την ψιλοκόψετε αν δεν έχει μαλακώσει υπερβολικά πολύ ώστε να θρηματιστεί και να γίνει ένας πελτές με το χέρι. Πελτές με το χέρι. Πολτός, πελτές. Μου άρεσε, όχι αυτό πολύ ωραία, ξαναπες το. Πελτές. Συμπατάω, δεν είναι κάτι. Για να κάνουμε την μπεσαμέλ. Χρειαζόμαστε βούτυρο, γάλα, αλεύρι, παρμεζάνα και τέλος, τη μελιτζάνα. Μπράβο. Και ξεκινάμε με το λιώνοντας το βούτυρο. Και πάμε να κάνουμε το ρου. Και εδώ που βλέπετε την μπεσαμέλ μας, που τη χτυπάμε, τώρα που έχουμε αποσύρει από τη φωτιά, θα προσθέσουμε τις μελιτζάνες. Μυρίζει εξαιρετικά. Πάμε στη μούρη, είναι τέλειο έτσι. Πάντα στο τέλος δοκιμάζουμε το αλάτι και το πιπέρι, γιατί μπορεί να χρειάζεται λίγο παραπάνω ή να μην χρειάζεται να προσθέσουμε καθόλου. Ωραία. Λοιπόν και τώρα... Και τώρα... Φέρω αυτό λίγο εδώ. Ναι. Τι φάει είναι αυτό. Τι κάνουμε. Τώρα θα δεις. Θα βάλουμε στο blender μας, χατσίκι θα σε πατήσω. Όνειρο. Όνειρο! Είναι όνειρο! Είναι όνειρο. Σε πάτησα. Ένα όνειρο τρελό. Όνειρο. Πάρε πιο μεγάλα. Μεγάλα θα πάρω, ναι. Όνειρο απαντήλο. Λοιπόν. Οπα. Και δεν μπορώ να το ανοίξω. Δεν ξέρω. Να σε τσακάρω ήθελα, να γίνει πολιτός τελείως. Ρίχνω. Ρίχνουμε το μπουρέ, μπράβο. Το στείλουμε. Yes. Πιατάκι. Κοίτα εδώ φάει ρε. Έτοιμο. Σταματάω το ανακάτεμα. Έχω γίνει χαλιά. Έλα να γίνεται εδώ η δοκιμή. Η δοκιμή γίνεται εδώ. Βάζουμε το μεντανό.
Παπαγάλε θες καφέ? Ναι, ναι! Παπαγάλε θες τυράκι, τι του λέει, δεν θυμάμαι. Και λιγάκι κρεμμυδάκι. Ναι! Μήπως θέλεις μαϊντανό? Γιατί δεν βγάζει αυτό? Δεν μπορώ. Εγώ θα τον άφηνα να δω μέχρι πόση ώρα να του πάει να το καταλάβει. Και θα βάλω και λίγο. Φτάνει. Και λίγο λαδί τρούφας, το λέρωσα. Με μαϊντανά. Λίγο είπες. Και αυτό είναι το μοσχαράκι χουνκιάρ. Πώς το πάμε? Είναι το χινκιάρ μπεγεντί. Χινκιάρ μπεγεντί. Αυτό. Η κάμερα σε μένα. Και τώρα πάμε στο γλυκό, το οποίο να δούμε η Αγγελική θυμάται ποιο είναι. Θυμάται. Αχ, είναι κάτι με τράφλ. Τράφλ, τέλεια, ωραία. Τι λέει, τράφλ. Είναι τράιφλ. Τράιφλ, oh my god. Πάτησα εγώ αυτή, συγγνώμη. I forgot. Είναι τράιφλ με κρέμα πατησερί. Λοιπόν, είναι τράιφλ με κρέμα πατησερί και φρούτα του δάσους. Και γκρανόλα. Ας την γκρανόλα κάτω, θέλω λίγο να ρεμίσεις. Θες να πάμε για τα υλικά μας? Βεβαίως. Πάμε! Για την πατησερί. Για την πατησερί λοιπόν θα χρειαστούμε γάλα, ζάχαρη, cornflour, αυγά, ξύσιμα από λεμόνι. Και θα ξεκινήσουμε με την πατησερί μας. Θέλουμε μια κατσαρόλα, στην οποία θα βάλουμε μέσα το γάλα. Είναι λογικό να θέλουμε μια κατσαρόλα, δεν ξέρω γιατί το διευκρινίζει ο Κωνσταντίνος. Χρησιμοποιούμε το ξύσμα. Άμα θέλετε, μπορείτε να βάλετε και ολόκληρη τη φλούδα και μετά να την αφαιρέσετε από το γλυκό. Ακριβώς. Μόνο για να πάρει τη γεύση. Αλλά εμείς το βάζουμε για να υπάρχει και λίγο και το ζέστη στο στόμα. Βάζουμε τη μισή ζάχαρη στο γάλα μέσα, γιατί την υπόλοιπη ζάχαρη θα τη χρησιμοποιήσουμε στα αυγά. Στα αυγά. Εκεί. Στα αυγά. Α, στα αυγά. Στα αυγά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους κρόκους μόνο, αλλά μπορούμε να βάλουμε και τα ολόκληρα τα αυγά. Εμείς εδώ θα κάνουμε με ολόκληρο αυγό την πατησερί. Ακριβώς. Η διαφορά είναι πολύ μικρή. Τη ζάχαρη, μπράβο. Μου περνάτε το ευχαριστώ. Έτοιμος ήμουν, με είδες. Και βάζουμε το corn flour στα αυγά. Σιγά σιγά. Εντάξει, καλά είμαστε. Οπ. Εμείς τώρα το γάλα θα το ζεστάνουμε και μόλις ζεσταθεί καλά, όχι να φτάσει σε σημείο βρασμού, θα κάνουμε liaison. Πες τι είναι το liaison. Θα ρίχνουμε σιγά σιγά το γάλα μέσα στο αυγουλάκι μας. Αυτό δεν θα κάνουμε. Ναι, καλέ. Ζεσταίνουμε το γάλα μας και το αποσύρουμε από τη φωτιά πριν βράσει. Δεν θέλουμε να έχει πάρει βράση για να μην ψηθεί το αυγό. Ωραία. Και θέλω τώρα, πάρε εσύ το φουέ. Θα σου ρίξω γάλα. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Παίρνετε λίγο από το γάλα και το βάζετε στα αυγά ενώ χτυπάτε. Γυρίζουμε το μείγμα με το αυγό μέσα στην κατσαρόλα με το γάλα. Και επαναφέρουμε, μπράβο, και επαναφέρουμε στη φωτιά. Θέλουμε να δέσει καλά και να πάρει την υφή μιας ωραίας αχύρευτης κρέμας. Προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε μέτρια φωτιά για να μην μας ξεφύγει. Για να μην σας ξεφύγει βασικά. Θα βάλουμε την κρέμα μας σε μια μπασίνα για να κρυώσει. Εδώ η κρέμα, εδώ η μπασίνα. Θέλουμε μαρίζε. Βρήκα. Και τώρα βάζουμε τη μεμβράνη και ακουμπάμε τη κρέμα, να εφάπτε τη μεμβράνη στην κρέμα. Για ποιο λόγο, Αγγελική? Για να μην μας πετσιάσει. Μπράβο.
Κωνσταντίνα, αυτό το βάζουμε ψυγείο ή το αφήνουμε στο. Αυτό το αφήνουμε έξω. Τέλεια. Να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και μετά θα το βάλουμε σε σακούλες ζαχαροπλαστικής. Είμαστε έτοιμοι να πάμε στο κουλί? Φυσικά. Και τα υλικά μας. Ήρθαμε! Ξέχασα τι έλεγα. Και καλά. Και τα υλικά μας για το πουλί. Τώρα θα κρατάω αυτό. Πες τα, Κωνσταντίνε. Τα υλικά μας είναι κόκκινα φρούτα, ζάχαρη, αμαρέτο, τοποθέτηση προϊόντος, νεράκι, cornflour. Disclaimer. Πάμε τώρα να σας δείξουμε και πώς θα φτιάξουμε το πουλί. Παίρνουμε ένα κατσαρολάκι, στο οποίο θα βάλουμε μέσα τα κόκκινα φρούτα. Αυτό γιατί μπορείς να το δεις? Εκεί μέσα θα διαλύσεις το νερό με το cornflour. Λοιπόν, θέλω ένα κουταλάκι. Κουταλάκι εδώ δεν έχω. Βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι τα κόκκινα φρούτα μαζί με τη ζάχαρη και τα ζεσταίνουμε. Η Αγγελική εδώ πέρα τι θα κάνει τώρα? Πέρα από εδώ είναι μια γλάστρα. Θα κάνω την πολύ δύσκολη δουλειά του να βάλω μια κουταλιά cornflour με το νεράκι μου. Ορίστε το αμαρέτο σας. Ευχαριστώ πολύ. Βάζουμε και το αμαρέτο. Πάρ' το. Κάνω σοβαρή δουλειά εγώ τώρα, να κατέβω το cornflour με το νερό. Μίλα μας λίγο για τη ζωή σου. Αχ, για τη ζωή μου. Δεν έχω. Δουλεύω όλη τη μέρα. Σαν σκυλί. Εγώ και το κατσίκι. Δεν ξέρω γιατί λέμε ότι δουλεύουμε σαν σκυλί, αφού τα σκυλιά όλη μέρα κάτω στο σπίτι ή έξω στον δρόμο. Σοβαρά, γιατί το λέμε αυτό? Γιατί δεν λέμε ότι δουλεύουμε σαν σκυλί? Γράψτε πάλι στα σχόλια. Μήπως επειδή παλιά τα είχαν να προσέχουν σπίτια, φρούρια. Δεν ξέρω. Πάντως είναι μια έκφραση που λένε όλοι. Δηλαδή δουλεύω σαν το σκύλο. Ναι. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ θα λέω πλέον ότι δουλεύω σαν τις γάτες. Δεν κάνω τίποτα όλη μέρα. Αλλά βγάζω λεφτά. Με αγαπάει ο κόσμος, με λατρεύει. Τη λυπάται και της δίνει χρήματα να φάει καμιά τυρόπιτα τις Κυριακές. Γιατί μόνο τις Κυριακές τρώω. Όλες τις υπόλοιπες μέρες της εβδομάδας δεν τρώω. Τα τρώει όλα ο Κωνσταντίνος. Οπότε την Κυριακή που δεν τον βλέπω, τα τρώω μόνη μου. Και εδώ έχουμε φτάσει σε ένα σημείο. Κάτσε πιο μάτι κλείνει. Ωραία, όχι. Το δίπλα είναι. Το δίπλα είναι. Τι κάνουμε, το φούρνο πειράζει! Ωραία. Εν τω μεταξύ, πάντα έχει ενδείξει ο φούρνος ποιο μάτι ανάβει και πού. Ο Κωνσταντίνος ποτέ δεν θα κάτσει να το κοιτάξει αυτό. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχει πάρει μια ελαφριά βράση. Μάλιστα. Έχει γίνει μια πολύ ωραία σάλτσα. Τέλεια. Μπορείτε να τη δείτε κι εσείς. Δεν μπορείτε να Δεν μπορείτε να τη δείτε κι εσείς. Και εδώ πέρα νερό θα προσθέσουμε το cornflour. Πολύ νερό βάλαμε. Εσύ έβαλες. Εγώ έβαλα όσο μου φέρανε. Εγώ μαγειρεύω ό,τι μου δίνουνε. Γιατί? Θα καταρρεύσω. Και ξανανεβάζουμε στη φωτιά. Θα το αφήσουμε σε μέτρια φωτιά, προς χαμηλή θα έλεγα, μέχρι να μας δέσει το κουλί. Τώρα πλέον το μαγειρεύω μόνο εδώ για εσάς στο κανάλι Αν μας. πάτε να δουλέψετε εστίαση και δουλεύετε σαν σκύλος που λέγαμε και πριν, γίνεστε έτσι, οπότε να το αποφύγετε. Έτσι ήμουν πριν δουλέψω στην εστίαση, απλά έχω γίνει πιο επιθετική και βίαιη με την εστίαση. Το κατσίκι. Λοιπόν, θα σας το δείξουμε και εσάς, ένα πολύ ωραίο μπλε βαζάκι. Δεν είναι βαζάκι, είναι πόλο. Γιατί βαζάκι? Δεν ξέρω τι βλέπει ο Κωνσταντίνος, δεν βαριέσαι, τι είναι τώρα. Και μετά λέει για μένα δηλαδή. Αυτά περνάω, Κόσμε. Ναι, Κόσμε, λέγε εσύ, έχω πεθάνει από τη μυρωδιά, είναι εξαιρετικό, Πω. Ούψ. Ρε, τι έχεις να πλύνεις μετά? Αυτό το μπλεντάρουμε. Τι? Αυτό το μπλεντάρουμε. Μπορούμε να το μπλεντάρουμε, αλλά μπορούμε να το αφήσουμε και έτσι. Να το αφήσουμε έτσι να είναι πιο ωραίο και στην υφή. Θα έχει την κρανόλα μέσα, ωραία θα είναι. Εντάξει, ό,τι θες. Εξαιρετικά. Όπως βλέπετε, είμαστε δημοκρατική εκπομπή. Θα το μπλεντάρουμε. Ναι, θα το μπλεντάρουμε. Και εδώ είναι το κουλί. Και θα στήσουμε το γλυκό.
Και τώρα πάμε να στήσουμε το γλυκάκι μας. Το πολύ ωραίο μας γλυκάκι, το τράιφι. Θέλουμε ένα κουτάλι ακόμα για εδώ. Ένα κουτάλι ακόμα. Μ' ακούς, ένα κουτάλι ακόμα. Οπωσδήποτε μου πούνε ένα κουτάλι ακόμα, ένα πυρούνι ακόμα, κάτι. Ό,τι πούνε και ένα και ακόμα, το έχω φτιάξει. Το τράιφι είναι ένα γλυκό που είναι σε στρώσεις. Οπότε και εμείς θα το θέλουμε να πετύχουμε. Βάζουμε λίγο από την τραγανή μας βάση με την γρανόλα. Αυτό το αφήνω. Κράτησε εδώ, ευχαριστώ πολύ. Θα κρατήσω το κορμί. Θα κάνω σοβαρή δουλειά από εδώ πέρα. Να βλέπετε έτσι. Θες να ζητήσεις το υπόλοιπο μήπως? Όχι, παιδί μου, συνέχισε. Το λέρωσα, το λέρωσα, το λέρωσα, το λέρωσα. Μπορείς φουγγαράκι, εσύ. Μπομπ! Θα καταστρέψω το Krusty Krab. Θα καταστρέψω το Krusty Krab. Krusty Krab. Και όχι Krusty, γιατί το είπα Krusty. Το Krusty εδώ. Δεν βλέπετε έτσι, έχει και ψύχρεμο κάποιες ώρες όταν κοιμάται. Όχι, εκεί παραμιλάω. Τις υπόλοιπες ώρες είναι στην πένα. Την Εύη, ρωτήστε πώς κάνω. Σαν λιοντάρι που βρυχάτε. Αυτή η Εύη λόξιγκα θα έχει σήμερα. Θα τη βγάλουμε στο καρέ την επόμενη φορά να έρθει να μας πει την άποψή της. Να μας μιλήσει και εκείνη. Να μας μιλήσει για σένα. Ωραία. Ήρωας! Η Εύη. Όχι ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος είναι ο αντιήρωας. Εδώ πέρα. Anti-hero. Διαλύει τα πάντα στο πέρασμά του. Εχθές έπρεπε να τον δείτε. Πήγε να πάρει δυο βούτυρα, κόντεψε να καταστραφεί όλος ο πλανήτης. Μόνο έκρηξε το φαινόμενο πεταλούδα. Και λίγο άχνη. Άχνη στο πάτωμα, λίγο και στα μαλλιά σας άμα θέλετε. Στα μαλλιά σας. Ταιριάζει απίστευτα πολύ. Άχνη με πάτωμα και με παγκό ταιριάζει πάρα πολύ. Θέλω λίγο να ερεμήσεις. Πάμε να στήσουμε άλλο ένα γιατί έτσι. Θα στήσουμε άλλο ένα. Θα στήσουμε άλλο ένα. Τώρα θα στήσουμε άλλο ένα. Θα το στήσεις εσύ. Κάνουμε διαγωνισμό αυτή τη στιγμή. Βεβαίως, θα το στήσω εγώ αυτή. Ωραία, θα κρατάω εγώ αυτό. Κάνω αυτό τώρα. Κάνε τη γλάστρα. Φαίνεται εξαιρετικό έτσι. Πολύ ωραίο. Θα πες και λίγο κάτω ρε. Θα το γλύψουμε μετά. Στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Cheers! Αυτό δεν έκανε cheers. Ψεύτικα είναι. Όχι, το έχουμε φουλάρει μέσα με πράγματα. Λοιπόν. Και αυτό εδώ ήταν το γλυκάκι μας. Και αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο του Smells Like Food. Πάλι καλά, είπαμε κάποια στιγμή και τον τίτλο της εκπομπής. Έχουμε και στην αρχή ρε. Πάλι καλά, γιατί είχα ξεχάσει πώς λέγεται. Λοιπόν, από εμάς να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ, μέρα, μεσημέρι, ό,τι έχετε, ό,τι κάνετε. Δεν ξέρω γιατί νιώθει λες και κλείνει εκπομπή στην τηλεόραση. Κλείνουμε εκπομπή στο YouTube! Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο! Γεια σας, γεια σας. Φιλάκια, φιλάκια. Έχω μεγαλώσει στα Αγγλίας και έχω μάθει ότι το τσάι δεν το ανακατεύουμε γύρω-γύρω. Το πάμε πέρα δόθε για να διαλυθεί η ζάχαρη και δεν κάνουμε και θόρυβο. Δηλαδή το κάνει τικ, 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 πέρα δόθε, πέρα δόθε, πέρα δόθε. Χωρίς να το γίνανε αυτό εδώ που κάνουμε όλοι. Δεν το κάνουν αυτό οι Άγγλοι. Γι' αυτό, αν θέλετε να έχετε καλούς τρόπους και να πιείτε τσάι με την Βασίλισσα, απέθανε. Συγγνώμη. Η Βασίλισσα πέθανε. Ό,τι είναι τώρα. Λοιπόν, το πάτε πέρα εδώ. Δεν πατάτε στον πάτο να κάνει κρίτσι κρίτσι. Όχι, στον αέρα. Γιατί να κάνει κρίτσι κρίτσι. Γιατί άμα το κάνει, άκου.
Κάνει τσίτσι. Όχι είναι τώρα. Τσίκι, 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 τσίκι να μην κάνει. Το τσιτζιλι μιτζιλι. Το τσιτζιλι μιτζιλι. Έτοιμο.